παιδιά, τώρα θα μάθουμε πώς να κάνουμε versus attack. Welcome to VS Attack. Make the most of your chances and outpour rivals in the most action-packed way to play FC. Χάχα, θα τους νικήσω. Είναι περισσότερο το δικό μου το My Chances. Loser. Καλά, θα τους νικήσω ό,τι και να ομάδα έχουν. Τι μαλακή. 86 έχουν περισσότερο από εμένα γάμο την πουτ. Απλώς power shot κάνω και το έβαλα. Νόμιζα. Έλα ρε, μην το πας τώρα τόσο ψηλά. Έλα. Όχι. Ναι, γκολ. Πάμε. Όχι. Καλά, όχι και τόσο ψηλά. Όχι, έβαλα γκολ. Τους έβαλα γκολ. Θέλω να το βάλω αυτό εδώ. Έλα! Το κάνουμε. Τώρα μπορούμε να παίξουμε και Locks after play the team to chapter of kickoff. Εντάξει, θα σας βλέπω μετά όταν το κάνω αυτό. Εντάξει, παιδιά, δεν το έκανα αυτό ακόμα, αλλά θέλω να σας δείξω. Παίζω με τη Real. Καλά, θα τη σκίσω. Μπάρτσα μόνο με σκίσει. Α, έχουμε τον Bailey goal. Καλά, θα προσπαθήσω να το βάλω. Γάμω τον Bailey goal σου. EASFC Mobile. Βάλ' το, ρίξ' το. Ευχαριστώ, κάνεις ένα νέο ατρόμητος. Γιατί παίζεις στον έτρο. Ναι! Σιγά το πράγμα, μαλακία έβαλα. Ποιο είναι το σκορ? Α, 2-0. Είχα βάλει πότε γκολ? Πότε είχα βάλει γκολ πρώτο? Γιατί το κάνεις τόσο δυνατά? Γιατί το κάνεις τόσο δυνατά? Σκεφτείτε λίγο. Χέζω. Εντάξει, δεν λέω αλήθεια, δεν χέζω. Στο κρεβάτι μου είμαι στο διόροφο. Που το έφερε.
Νόμιζα ότι μπήκε. Έλα ρε Κέπα, είσαι άχρηστος στην Τζέλσι, γιατί είσαι τόσο καλός στη Ρεάλ. Έλα ρε Μπλάνκ, είσαι άικον. Κι άλλο γκρι. Θα πάω εκεί πέρα για να κάνει κάποιος βολέ. Ναι, 3-0. Ποιος είναι ο Γκαρσία, νόμιζα ότι ήταν ο Έρικ Γκαρσία. Όχι, δεν το έβαλα ο Γκαρσία. Καλά, ρίξε από εκεί. Και θα το βάλεις. Όχι. Θα κάνεις τίποτα καλό. Όχι, μάλλον και... 3-0. Εντάξει, σας βλέπω τώρα ή μέχρι να κάνουμε άλλο ένα αγώνα μεγάλο ή μέχρι να τελειώσει το kick-off. Bye. Εντάξει παιδιά, το έκανα. Τώρα πάμε να παίξουμε head to head. Τι θέλει αυτός ο Βινίσιος? Δεν με νοιάζει καθα... Σον! Τώρα άφησα με ο Βινίσιος να παίξω. Πω! Δεν θέλω να αγοράσω παίχτες. Θέλω απλώς να παίξω head to head. Με άφησε. Δεν το πιστεύω. This is head to head, where here you can play against others in full matches. In amateur and pro division, we may match you against an AI trainer to help you improve your skills on the pitch. Δεν με νοιάζει καν, αλλά εντάξει. Εγώ είμαι στην ομάδα και να δούμε δύο ποιον παίζει. Άρα, να τους σκίσω. Μετά από 2 μήνες το παιχνίδι και μου δίνει τέτοια σκατά ομάδα. Τους πέρασα από ένα. Α, ναι, όχι, δεν είναι καν ξένοι, δεν είναι καν ρομπότ. Είναι ξένοι άνθρωποι. Τι κολλάει τόσο πολύ? Και γιατί πήρα 2 κόρνερ και αυτό? Ατάκι. Τώρα είναι 58 overall, τι έπιασε. Γιατί κολλάει τόσο πολύ? Ναι! Πάμε ρε Γκαρσία. Πάμε το replay. Άμα να μην θέλετε καν το replay γιατί κολλάει τόσο πολύ, έλεος.
Τι! Γαμώ το ίντερνετ σου, μαλάκα. Γαμώ το... Άμα είναι να μην μπορώ να κάνω τίποτα. Γαμώ το ίντερνετ. Δοκάρι πήγε. Τόσο κοντά ήταν. Θέλω να ρίξω ένα από πολύ μακριά και να βάλω. Εδώ. Έλα ρώθηκε τόσο ψηλά. Στο άλλο κινητό μόνο χαμηλά πάει τα πάω shot και μπαίνω. Εδώ. Καλό ήταν. Τι offside. Γάμο. Εντάξει, αυτό ήταν για σήμερα. Αντιγεια. Γιατί δεν